Ορθότητας. Είμαι η Πιάλη Βασιλική, μέλος της τοπικής ΟΝΕΒ Νάουσας, Κοινομαρχιακής Συμμαθίας. Θα προχωρήσουμε με σύντομους χαιρετισμούς και θα ακολουθήσει η ομιλία του κυρίου Τζιτζι Κώστα. Μετά θα κόψουμε τη βασιλόπιτά μας που έχει κομμάτι για όλους μας. Ευχαριστούμε πολύ. Καλώ λοιπόν στο βήμα τον Σταύρο Ευαγγελόπουλο, πρόεδρο ΟΝΕΒ Αλεξάνδρειας και μέλος της ΟΝΕΒ Ημαθίας. Καλησπέρα και από εμένα. Σήμερα για πρώτη φορά η ΟΝΕΒ Ημαθίας κόβει την πρωτοχρονιάτικη βασιλόπιτα στην πόλη μας, στην πόλη της Αλεξάνδρειας. Εύχομαι η Αλεξάνδρεια να φέρει γούρι στην παράταξή μας και το 2018 να είναι η χρονιά της πολιτικής αλλαγής που έχει τόσο πολύ ανάγκη ο τόπος. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου όλους εσάς που ανταποκριθήκατε στο κάλεσμά μας και ειδικότερα θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Περιφερειάρχη Κεντρικής Μακεδονίας, Απόστολο Τζιτζι Κώστα. Το βουλευτή του νομού μας, Απόστολο Βεσιρόπουλο. Τον πρόεδρο ΝΟΔΕ, Παναγιώτη Παρπάνα. Όλα τα στελέχη της κομματικής οργάνωσης της ΝΟΔΕ, των τοπικών επιτροπών, τους πολιτευτές του κόμματός μας. Τις αντιπροσωπείς της ΟΝΕΔ που μας τιμούν από Θεσσαλονίκη, Χαλκιδική, Πέλα, με επικεφαλής τον Αλέξανδρο Μανδρίνο, πρόεδρο ΟΝΕΔ Θεσσαλονίκης και μέλος του Υπουργού Επιτροπής ΟΝΕΔ. Νίκο Χατζιαλέξη, πρόεδρο ΟΝΕΔ Χαλκιδικής. Γιάννη Λουτζίδη, πρόεδρο ΟΝΕΔ Πέλας. Ευχαριστούμε επίσης και τους εκπροσώπους των τοπικών φορέων που είναι κοντά μας ως στελέχη της Νέας Δημοκρατίας. Ιδιαίτερα τον αντιπεριφερειάρχη μας, Κώστα Καλετζίδη. Τον δήμαρχό μας, δήμαρχο της Αλεξάνδρειας, Παναγιώτη Κυρίνη. Τα στελέχη της αντιπεριφέρειας και της τοπικής αυτοδιοίκησης. Όλα τα στελέχη των φορέων που μας τιμούν σήμερα. Και βεβαίως ευχαριστούμε ως ΟΝΕΔ όλα τα τοπικά μέσα μαζικής ενημέρωσης της Συμμαθίας. Δεν θα σας κουράσω πολύ, διότι σήμερα δεν είναι μέρα για μακροσκελείς ομιλίες. Αλλά θα μου επιτρέψετε να πω δύο λόγια για το έργο που έχουμε επιτελέσει σχεδόν ένα χρόνο τώρα από την επανίδυση της ΟΝΕΔ έως σήμερα. Ξεκινώντας, θα ήθελα να αναφερθώ στον αγροτικό τομέα και στους αγρότες της περιοχής μας, που έχουμε σταθεί έμπρακτα δίπλα τους, τόσο με φυσική παρουσία, όσο και με δελτία τύπου και ερωτήσεις προ τους υπευθύνους για προβλήματα που αντιμετωπίζουν, άσχετα αν δεν μπόρεσαν ποτέ να μας απαντήσουν. Έχουμε σταθεί δίπλα στους νέους του τόπου μας, στα προβλήματα που μας κοινοποιήθηκαν και θα συνεχίσουμε να είμαστε δίπλα τους, με όλο μας το είναι. Προσπαθώντας να βρούμε λύσεις στα προβλήματα που τους έχουν επιβάλει αυτή η ανύπαρκτη κυβέρνηση. Η ΟΝΕΔ Ημαθίας, μένοντας πιστή στις αρχές της παράταξής μας, δεν μένει μόνο σε στήρα αντιπολίτευση με δελτία τύπου ερωτήσεις και άλλες αντιπολιτευτικές τακτικές. Η ΟΝΕΔ Ημαθίας προσφέρει έργο αντάξιο της ιστορίας της. Στη Βέρεια κάναμε εθελοντική αιμοδοσία στο νοσοκομείο της πόλης και μια ιδιαίτερως επιτυχημένη μερίδα για την ιατρική επιχειρηματικότητα. Έχουμε δωρήσει στο δημιουργικό εργαστήριο ΑΜΕΑ ΙΦΑΔ στην Άωσα ένα ηλεκτρονικό υπολογιστή τελευταίας τεχνολογίας, στο Δημοτικό Σχολείο Καβασίλων ένα σύγχρονο προτζέκτορα, καθώς και στο Ειδικό Σχολείο Αλεξάνδρειας ένα προτζέκτορα τελευταίας τεχνολογίας. Κύριε Περιφερειάρχα, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, κύριε Δήμαρχε, κύριοι πρώην βουλευτές, κύριοι Δημοτικοί Σύμβουλοι, Περιφερειακοί Σύμβουλοι, φίλες και φίλες του κόμματος, ονεδίτησες και ονεδίτες. Θέλω να ευχαριστήσω τον πρόεδρο της ΟΝΕΔ Ημαθίας για την τιμή που με έκανε να είμαι σήμερα εδώ. Είναι μεγάλη τιμή και χαρά να είμαι εδώ σήμερα, πρόεδρε, ανάμεσα σε νέους και σε νέες, ανάμεσα στις ονεδίτησες και στους ονεδίτες. Και θέλω να σας συγχαρώ για το έργο που έχετε επιτελέσει όλο αυτό το χρονικό διάστημα που είσαι πρόεδρος. Είναι χαρά για να είμαι σήμερα εδώ με νέους και νέες που είστε οι πρωταγωνιστές της παράταξης, που είστε η αιχμή του δόρατος αυτής της παράταξης, που πήρατε τη ΔΑΠ και την κάνετε πρώτη δύναμη στα πανεπιστήμια, που είστε μπροστά στη μάχη της Νέας Δημοκρατίας και του Προέδρου για να αλλάξει την Ελλάδα,
για να κάνει την Ελλάδα μια χώρα που μας αξίζει. Γιατί η χώρα, η Ελλάδα του κυρίου Τσίπρα, είναι χώρα που δεν θέλουμε. Είναι η Ελλάδα της φτώχειας, της μιζέριας, της κακομοιριάς, των κοινωνικών επιδομάτων, της ανεργίας, της στοχοποίησης μεσαίας τάξης. Φίλες και φίλοι, μας υποσχέθηκαν κατώτατο μισθό 751 ευρώ. Και αντί για αυτό, δημιούργησε τη γενιά των 360 ευρώ. Φίλες και φίλοι, στόχος της παράταξής μας, ο μεγάλος στόχος της Ελλάδας, είναι να γυρίσουν πίσω όλοι αυτοί που έφυγαν στο εξωτερικό, όλοι οι νέες και οι νέοι που έφυγαν στο εξωτερικό, όλοι αυτοί οι λαμπροί επιστήμονες, όλα αυτά τα λαμπρά μυαλά, να γυρίσουν στον τόπο μας. Αλλά για να γυρίσουν στον τόπο μας χρειάζεται ελπίδα και προοπτική. Και ελπίδα και προοπτική μπορούμε να έχουμε μόνο με μια νέα κυβέρνηση, μόνο με ανάπτυξη, μόνο με νέες θέσεις εργασίας, μόνο με μεγάλες επενδύσεις. Η ελπίδα και η προοπτική μπορεί να έρθει με μια νέα κυβέρνηση, με μια νέα συμφωνία αλήθειας. Με μια νέα κυβέρνηση που θα προχωρήσει στις μεταρρυθμίσεις, που θα αλλάξει το φορολογικό σύστημα, που θα σταθεροποιήσει το πολιτικό σύστημα, που θα διώξει αυτούς τους φορολογικούς συντελεστές, τους μειώσει, που είναι εκτός λογικής. Φίλες και φίλοι, αυτή η νέα κυβέρνηση, η κυβέρνηση που θα αποκαταστήσει το κύρος και την αξιοπιστία της χώρας, είναι η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας και του Κυριάκου Μητσοτάκη, για να δημιουργήσουμε την Ελλάδα που μας αξίζει. Την Ελλάδα της προοπτικής, της ευημερίας και της ανάπτυξης. Σας ευχαριστώ πολύ. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά και καλή μήνα. Μια χρονιά με επιτυχίες, με νίκες, μέσα στο 18. Υγεία σε όλους. Πόσο ναι, να κόψουμε τη βασιλόπιτα της οργάνωσης στην Αλεξάνδρεια. Και ελπίζω όλοι εσείς που ήρθατε από άλλες περιοχές να μην νομίζετε ότι ήρθατε στην Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου. Ήρθατε στην Αλεξάνδρεια που είναι η πρωτεύουσα του Ρουμουλικιού. Ήρθατε στην Αλεξάνδρεια, στον τόπο που χτυπάει η καρδιά της Μακεδονίας, την Ημαθία, με τις Αιγές, με την Άλωρο, με τη Μίεζα, με την αρχαία Βέρεια. Ένα τόπο όπου όποια πέτρα κι αν σηκώσεις αναδεικνύει ελληνισμό από τα χρόνια του Αλέξανδρου ακόμα πιο πριν, αλλά και μέχρι σήμερα, στο πέρασμα των αιώνων. Ήρθατε στον Ελληνότοπο, όπου οι γυναίκες φορούν το παραδοσιακό κατσούλι, που μπορεί κάποιοι ανιστόρητοι συμπατριώτες μας να αγνοούν αυτά που συμβολίζει, εμείς όμως θα επιμείνουμε να τους το θυμίζουμε. Ήρθατε σε ένα τόπο όπου γράφτηκε το έπος του Μακεδονικού Αγώνα, σε ένα τόπο που μας κάνει υπερήφανους σε κάθε στιγμή της μακραίωνης ιστορίας του. Τόπο ευλογημένο από τον Απόστολο Παύλο και από τον Κοσμά τον Εδωλό, από την Παναγία σου Μελιώτισσα και τον Αγιάννη τον Περιστεραίωτα. Ένας τόπος που ξέρει καλά από προσφυγιά. Προσφυγιά Ελλήνων, αλλά και προσφυγιά άλλων συνανθρώπων, σαν αυτούς που πρόσφατα αναγκάστηκαν να εγκαταλείψουν τις εμπόλεμες πατρίδες τους και ήρθαν εδώ για να φιλοξενηθούν προσωρινά μέχρι να δοθεί μια λύση στο δράμα τους. Η ΟΝΕΔ σας καλωσορίζει στην Αλεξάνδρεια, όπου ως Νομαρχιακή Επιτροπή, κυρίως μαζί με την ΟΝΕΔ Αλεξάνδρειας, αλλά και της ΟΝΕΔ Βέρειας και Νάουσας, θα κόψουμε σήμερα τη βασιλόπιτα της νέας χρονιάς. Μιας χρονιάς που, όπως γράφουμε και στην πρόσκληση της εκδήλωσης, θέλουμε να κάνουμε ένα βήμα μπροστά. Και αυτό το βήμα δεν είναι τίποτα άλλο παρά οι εκλογές που χρειάζεται ο τόπος. Οι εκλογές που θα δώσουμε τη μάχη για να γίνει Νέα Δημοκρατία κυβέρνηση και ο Κυριάκος Μητσοτάκης πρωθυπουργός. Ώστε να μπορέσουμε επιτέλους να κάνουμε ένα βήμα μπροστά. Να κάνουμε ένα βήμα μπροστά για να ξεφύγουμε από την ανεργία που μαστίζει τον τόπο μας. Να κάνουμε ένα βήμα μπροστά για να ενεργοποιηθεί η αγορά, το εμπόριο, οι επιχειρήσεις. Να κάνουμε αυτό το βήμα για να μπορούν οι νέοι άνθρωποι να ασχοληθούν με αξιοπρέπεια στα χωράφια, στην κτηνοτροφία, στο επάγγελμα που επιθυμούν. Να κάνουμε ένα βήμα μπροστά για να ξεμπλοκάρει η νεανική επιχειρηματικότητα. Να κάνουμε ένα βήμα βιώσιμο για να πάρουν αξία τα πτυχία και οι σπουδές. Για να ξαναγίνει η Ελλάδα μια χώρα κανονική. Για να ξαναγίνει η Ελλάδα ένας τόπος φιλικός για τους νέους της. Με τα λόγια αυτά σας καλωσορίζω και ευχαριστώ ιδιαίτερα τον Απόστολο της Κώστα που αποδέχτηκε την πρόσκληση που του κάναμε. Ό,τι και να πω για την αγάπη και την εκτίμηση που τρέφουμε προς το πρόσωπό του θα είναι λίγο. Ο ίδιος το ξέρει, γι' αυτό και σταματάω εδώ. Ευχαριστούμε τον Κώστα Καλαϊτζίδη
που ως κομματικό στέλεχος είναι πάντα στο πλευρό της ΟΝΕΔ και δηλώνουμε αμέριστα στο πλευρό του για τη νέα μάχη των περιφερειακών εκλογών. Ευχαριστούμε τον βουλευτή μας, τον Απόστολο Βεζιρόπουλο και τον πρόεδρο της ΝΟΔΕ Μαθίας Παναγιώτη Παλπάνα για όλη τη συμπαράσταση και τη βοήθεια που μας δίνουν. Και στο πρόσωπό τους ευχαριστούμε όλους τους πολιτευτές και τα κομματικά στελέχη της Μαθίας που επίσης στέκονται στο πλευρό της ΟΝΕΔ. Ευχαριστούμε ιδιαίτερα όλα τα παλιά στελέχη της ΟΝΕΔ Μαθίας που βρίσκονται σήμερα εδώ. Μας δυσκολεύουν βέβαια στη σύγκριση, διότι θεωρούμε άπιαστο όνειρο να πετύχουμε όσα αυτοί πέτυχαν και κατάφεραν για την ΟΝΕΔ και για τη Νέα Δημοκρατία. Μας δίνουν όμως κουράγιο και τους θέλουμε συνεχώς δίπλα μας. Άλλωστε, όπως λένε και οι ισχύοι, μία φορά ονεδίτης, για πάντα ονεδίτης. Τελειώνοντας, θέλω να ευχαριστήσω όλους εσάς, τις φίλες και τους φίλους μας, που είστε σήμερα εδώ μαζί μας, δίνοντας έμφαση σαν να είστε πρώτοι. Μας θυμάται με την παρουσία σας και μας δίνετε δύναμη. Εύχομαι καλή χρονιά, με υγεία πάνω απ' όλα. Σε αυτό το σημείο, καλώς το βήμα, το Περιφερειάρχη Κεντρικής Μακεδονίας, Απόστολο Τζικώστα.